Ο πλανήτης, Ποκεπέ και Μοπέ. Στο απέραντο και αχανές σύμπαν υπήρχε ένας μαγικός, πολύχρωμος πλανήτης, στον οποίο ζούσαν πολύχρωμα και φάτα παιδιά και μόνο παιδιά. Ο πλανήτης με το όνομα Ποκεπέ και Μοπέ. Όλα εκεί ήταν μαγικά όμορφα, μαγικά ήρεμα, μαγικά αγαπημένα. Στο μέρος αυτό ζούσαν πολύχρωμα παιδάκια. Και όταν λέμε πολύχρωμα, εννοούμε κάθε λογής χρώματος. Άσπρα, πράσινα, μπλε, καφέ, μοβ, ακόμα και ριγέ, εμπριμέ και καρό. Η μέρα των παιδιών στον πλανήτη αυτό ξεκινούσε με ανταλλαγή επισκέψεων. Τα παιδιά μιας γειτονιάς ανέβαιναν στα ταχύτατα οχήματα, τα αστροκίνητα και επισκεπτόταν τα παιδιά κάποιας άλλης γειτονιάς. Στις επισκέψεις αυτές γινόταν η απαραίτητη καθημερινή ανταλλαγή βοήθειας. Δηλαδή, τα παιδιά σταματούσαν στην κάθε διαφορετική γειτονιά για να ζητήσουν ή να προσφέρουν σε όποια ανάγκη υπήρχε. Ήθελες για παράδειγμα μια ιστορία γέλιου γιατί έβλεπες πως τελειώνει το γέλιο? Πήγαινες στη γειτονιά των παιδιών που είχαν πιο πολλά αποθέματα και τους ζητούσες μια γελαστή ιστορία. Μοιραζόταν την ιστορία, ξεκαρδιζόταν στα γέλια και επέστρεφαν στη γειτονιά τους με ανανεωμένα αποθέματα γέλιου. Με τον τρόπο αυτό, κάθε παιδί έπαιρνε ό,τι χρειαζόταν και έδινε στους άλλους ό,τι αυτοί χρειαζόταν. Μετά από τις επισκέψεις αυτές, επέστρεφαν στις καθημερινές τους περιοχές και ξεκινούσαν τα καθημερινά τους μαθήματα, που ήταν η ιστορία του σύμπαντος. Στο μάθημα αυτό έμπαιναν μέσα στη μηχανή του χρόνου και μελετούσαν παλιότερες και μελλοντικές εποχές. Μαθηματικά. Στο μάθημα αυτό, το πιο αγαπημένο τους κεφάλαιο ήταν η μέτρηση της απόστασης του πλανήτη τους από το δορυφόρο του χορτάτο και ελεύθερο. Γλώσσα. Εδώ μάθαιναν τρόπους επικοινωνίας με όλα τα μέρη του σύμπαντος. Όταν τελείωναν τα μαθήματά τους, άρχισαν το παιχνίδι. Το πιο αγαπημένο τους παιχνίδι ήταν το ταξίδι με το ουράνιο τόξο. Σε αυτό, τα παιδιά έκαναν έναν κύκλο και κρατιούνταν από τα χέρια και με τη βοήθεια της μαγικής δίνης στροφογύριζε και τα ποικίλα χρώματά τους έφτιαχναν έναν πολύχρωμο χωνί. Το χωνί αυτό ταξίδευε με μεγάλη ταχύτητα πάνω από τα μπλε βουνά και τις κόκκινες κοιλάδες, δημιουργώντας ένα ουράνιο τόξο που από όπου περνούσε σκορπούσε κέφι και γέλια ξεκαρδιστικά. Άλλοτε κατέβαινε για να παίξουν τις ακρογιαλιές με τις μαγικές αμμουδιές. Στην κόκκινη ακρογιαλιά υπήρχε η κόκκινη άμμος που σου εκπήρωνε κάθε επιθυμία για το καλό κάποιου άλλου. Ήθελες, ας πούμε, να είναι ο φίλος πάντα υγιής? Έπαιρνες λίγη από την άμμο, έκανες την ευχή σου και έπειτα τη φυσούσες με δύναμη ψηλά στον ουρανό και αμέσως η επιθυμία σου πραγματοποιόταν. Στην πράσινη ακρογιαλιά έβρισκες απέναντι γαλήνη και ηρεμία. Στη ροζ πετούσες όπως τα πουλιά. Στη χρυσή ακρογιαλιά, φυσώντας λίγη άμμο, μεταφερόσουν σε όποιο μέρος ήθελες μέσα σε μια στιγμή. Ενώ στη γαλάζια ακρογιαλιά, φυσώντας λίγη γαλαζόσκορ στον αέρα, έβρισκες λύση σε κάθε πρόβλημα. Το βράδυ, όταν ο άσπρος ήλιος πήγαινε για ύπνο και το σοκολατή φεγγάρι βόταν στη θέση του, τα χαρούμενα και πάντα κεφάτα παιδάκια του Ποκεπέ και Μοπέ έπαιρναν αγκαλιά το μαγικό πολύχρωμο όνειρο και πάνω σε ένα συνεφέρειο στρώμα ταξίδευαν στη χώρα με το όνομα τα αδύνατα δυνατά και απολάμβαναν τις ξεχωριστές ονειροπεριπέτειές τους. Το πλανήτη αυτό δεν έλειπε τα ταξίδια να ψηφιστεί εξωτερικό. Καθημερινά περνούσαν λεωφορεία κομίτες που έπαιρναν τα παιδιά βόλτα σε διάφορα μέρη του σύμπαντου. Μια μέρα που ο κομίτης πήγαινε έλα, πέρασε από το Ποκεπέ και Μοπέ δύο πολύ έξυπνα και περίεργα αδερφάκια, ένα χαρούμενο κοριτσάκι η Χάκο και ένα ανέμελο αγοράκι ο Άννα, ανέβηκαν πάνω για μια συμπαντική βόλτα. Το ταξίδι, όπως καταλαβαίνετε, ήταν συναρπαστικό. Πέρασαν από χρυσούς και στραφτερούς αστεροειδείς, που σκότωναν δύσκολοι φιλίες και χόρευαν το χορό της αρμονίας που χάριζε γαλήνη και ηρεμία. Συνάντησαν ακόμη μια παρέα από μετεωρίτες που τραγουδούσαν το τραγούδι της εμφυλίωσης και της ισότητας όλων των μετεωριτών. Στη συνέχεια πέρασαν και από τη γειτονιά με τις 41 αστροχωρές. Εδώ ζούσαν 41 αστέρια και οι αστροχωρές. Το κάθε ένα πρόσφερε και από ένα ξεχωριστό δώρο στον πλανήτη των παιδιών, για να είναι η ζωή τους όσο πιο ξενιστική και ευτυχισμένη γινόταν. Τα παιδιά χαιρέτησαν από μακριά την αστροχωρά της αλληλεγγύης, που έπεσε στον πόλεμο με τα άστρα της ειρήνης και της κατανόησης. Πιο πέρα, το άστρο του διαφορετικού εκδότου σκεφτεί ένα καινούργιο διαφορετικό παιχνίδι,
για να το παρουσιάσει στους φίλους του, ώστε να μην παίζουν συνεχώς τα ίδια και τα ίδια. Τα παιδιά ξεχώρισαν ακόμη το άσο της ελευθερίας που δίνονταν σε άλλα αστέρια τα αγαπημένα του παραμύθι. Τα παιδιά στην χώρα των δικαιωμάτων θαυμάτων και ο ελευθερωμένος γάτος. Ενώ πιο δίπλα η Χαρά του Σεβασμού διάβασε το δικό της αγαπημένο παραμύθι, η Βασίλισσα του Σεβασμού. Αφήνοντας πίσω τους τα χαρούμενα αστέρια τα παιδιά, συνέχιζαν το ταξίδι τους ανέμελα. Τα ξαφνικά είδαν μπροστά τους κάτι που τους έκανε μεγάλη εντύπωση. Μια πανέμορφη γαλαζοάσπρη σφαίρα στεκόταν μέσα στο σκοτεινό σύμπαν και στριφογύριζε αργά γύρω από τον εαυτό της. Αυτό πρέπει να το δούμε από κοντά, είπε για μας Παντελεονά. Συμφωνώ, απάντησε Χάκο και έτσι ζήτησαν από τον κομίτη να πλησιάσει περισσότερο για να την παρατηρήσουν. Ο κομίτης πέταξε ακριβώς πάνω από τη μαγευτική γαλαζόσφαιρα και το θέμα που αντίκρισαν τα παιδιά ήταν πέρα. Παντού υπήρχε πράσινο που εναλλασσόταν με ένα γλυκό και γαλήνιο γαλάζιο. Διάφορα περίεργα πλάσματα κινούνταν μέσα σε αυτά τα βράσινα μέρη, ενώ νερά κυλούνταν με διαφορετικούς ρυθμούς από διάφορα σημεία. Ξηρά κομμάτια γης σε διάφορα σχήματα και συνδυασμούς απλώνονταν ανάμεσα στα καλάδια υγρά κομμάτια και έφτιαχναν καφέ και τρίζεις επιφάνειες που θύμιζαν στους φίλους μας τα δικά τους βούλα. Όλα αυτά τα έβλεπαν τα παιδιά με αχόρταγη περιέργεια όταν ξαφνικά βρέθηκαν μπροστά σε ένα πολύχρωμο ύψωμα που από πάνω του πετούσαν παράξενα μικρά πλάσματα. Πόσα πολλά χρώματα έχει μαζεμένα αυτό το μέρος, παρατήρησε η Χάκο. Κοίτα, Χάκο, πάνω του περπατούν παιδάκια σαν και εμάς, ακριβώς σαν και εμάς, είπε με έκπληξη ο Ανάρα και συνέχισε. Πάμε γρήγορα κάτω, θέλω πολύ να τα γνωρίσω. Και με μιας προσγειώθηκαν και έτρεξαν να συναντήσουν το παιδάκι. Μα μόλις έκαναν μερικά βήματα πάνω στο έδαφος, αντιμετώπισαν μια πολύ δυσάρεστη έκπληξη. Το μέρος μύριζε ανυπόφορα. Έντονη δυσοσμία απλωνόταν παντού και τα παιδιά με δυσκολία μπορούσαν να αναπνεύσουν. Βγάζοντας από την τσέπη τους λίγη γαλάζια μόσκονη, ζήτησαν να φύγει η μυρωδιά και φύσηξαν με δύναμη την άμμο ψηλά. Αμέσως ο αέρας καθάρισε από κεπέ και μοταράκια ανάπνευσαν με ανακούφιση. Τους έκανε όμως μεγάλη εντύπωση που τα παιδιά αυτού του μέρους δεν έδειχναν να ενοχλούνται από αυτή τη μυρωδιά. Πλησίασαν ένα από αυτά και το χαιρέτησαν. Η Χάκο του είπε: «Γεια σου, είμαι η Χάκο και αυτός είναι ο αδερφός μου Ανάκ. Θα θέλαμε πολύ να σε γνωρίσουμε και να γίνουμε φίλοι. Τι λες?» «Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ραφαέλ. Χαίρομαι πολύ που θέλετε να γίνετε φίλοι μου. Όμως πώς ήρθατε εδώ?» «Ερχόμαστε από πολύ μακριά και συναντήσαμε το μέρος που ζεις τυχαία. Ήταν τόσο όμορφο και ξεχωριστό που αποφασίσαμε να το επισκεφτούμε. Όμως μόλις προσγειωθήκαμε διαπιστώσαμε ότι μύριζε απέσια», είπε η Χάκο. «Αλήθεια ζεις, πώς αντέχετε αυτή τη μυρωδιά?» ρώτησε ο Νάχ. «Φίλοι μου, αυτό το μέρος δεν είναι το καλύτερο για επίσκεψη. Εδώ είναι ένας τεράστιος σκουπιδότοπος, μία βρώμικη χωματερή. Στην αρχή που ήρθα και εγώ εδώ δεν άντεχα τη μυρωδιά, έκανα μετρούς και αρρώστανα, αλλά μετά όμως τη συνήθισα». «Και γιατί έρχεσαι εδώ?» ρώτησε η Χάκο. «Για να δουλέψω». «Να δουλέψεις, στον πλανήτη μας τα παιδιά δεν δουλεύουν», φώναξαν έκπληστα τα δυο αδέρφια. «Μα άμα δεν δουλέψω θα πεινάσω». «Θα πεινάσεις, στον πλανήτη μας τα παιδιά δεν πεινάνε», απάντησαν δυνατά οι νέοι του φίλοι. «Εδώ πεινάνε πολύ και πολλές φορές για να βρουν λίγο φαγητό αντιμετωπίζουν πολλούς κινδύνους». «Κινδύνους? Στον πλανήτη μας τα παιδιά δεν κινδυνεύουν από τίποτα», του είπε η Χάκο. «Εδώ κινδυνεύουν από πολλά. Να, εδώ σε αυτή τη χωματερή ξέρετε πόσα παιδιά έχουν κινδυνεύσει?» «Εγώ αυτές τις πληγές στα πόδια μου τις απέκτησα γιατί συχνά πατάω με γυαλιά και κομμένα κουτιά αλουμινίου. Η δουλειά μας είναι να μαζεύουμε πλαστικά μέταλλα, χαρτιά και άλλα υλικά που τα δίνουμε για ανακύκλωση και παίρνουμε χρήματα για να φάμε. Χρήματα που βγάζουμε με μεγάλη κούραση». «Κούραση? Στον πλανήτη μας τα παιδιά γνωρίζουν μόνο την ξεκούραση», παρατήρησε ο Ανάχ και συνέχισε. «Όχι, όχι, δεν πρέπει να είναι έτσι. Είσαι παιδί, τα παιδιά παίζουν, μαθαίνουν, γελούν και ξεκουράζονται».
Αμέσως, τα αδέρφια έβγαλαν λίγη κόκκινη αμόσκονη, ευχήθηκαν ζωή του Ραφαήλ να είναι απαλλαγμένη από κάθε μορφή ταλαιπωρίας, την ανακάτεψαν με λίγη πράσινη αμόσκονη που χαρίζει γαλήνη και ηρεμία και τη φύσηξαν ψηλά στον αέρα. Μετά έδωσαν μπόλικη ποσότητα από τη μαγική τους αμόσκονη του Ραφαήλ και του ζήτησαν να την απλώσει σε κάθε γωνιά αυτής της υπέροχης γαλαζόσφαιρας, ώστε κάθε παιδί να ζει ευτυχισμένο και χαρούμενο. Ύστερα έβγαλαν τη χρυσή αμόσκονη που σε πήγαινε σε όποιο μέρος ήθελες και αφού αποχαιρέτησαν το φίλο τους, φύσηξαν τη σκόνη και στη στιγμή βρέθηκαν πίσω, στο Πόκεπέ και Μόπο, όπου διηγήθηκαν με κάθε λεπτομέρεια τα όσα είδαν στο ταξίδι τους. Όσο και ο Ραφαήλ, ευτυχισμένος που γλίτωσε από αυτόν τον ανυπόφορο σκουπιδότοπο, γύρισε όλη τη γαλαζόσφαιρα, που από ό,τι άκουσε να λένε σκομί της λεγόταν η γη, και ασκόρπισε με τις μαγικές άμμους τη χαρά, την ασφάλεια και την αγάπη στα παιδιά όλου του πλανήτη. Η αμόσκονη, η μαγική, είναι η αγάπη σε ψυχή, αγάπη για τον άλλο και προσφορά μαζί. Σκορπίζεται και κάνει να φαίνεται η γη αστήρευτη και πλούσια της ευτυχίας πηγή, γιατρεύοντας για πάντα κάθε αδικίας πληγή. Αυτή η σκέψη πρέπει σε όλους να οδηγεί. Αγάπη όταν θα έχει κάθε παιδιού ζωή, τότε μόνο θα λέγεται πολιτισμένη η γη.